γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε να φτιάξουμε σήμερα λουκουμεδάκια χωρίς μαγιά όμως, έτσι. Πόσες φορές τα έχουμε λιγουρευτεί, αλλά βαριόμαστε να περιμένουμε να φουσκώσει με τη μαγιά κτλ. Σήμερα θα σας κάνω χωρίς μαγιά. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Εδώ έχω 300 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Θα βάλω μία γεμάτη κουταλιά baking powder. Θα ανακατέψω λιγάκι. Θα το βάλω σε μπολ. Θα προσθέσω 200 γραμμάρια γιαούρτι. Έτσι, ό,τι γιαούρτι έχετε στο σπίτι. Θα βάλουμε μία καλή τσιμπιά αλάτι. Και θα προσθέσουμε γάλα. Ανακατεύουμε πολύ καλά, έτσι, δεν θέλουμε να έχουμε σβόλους. Ωραία. Λοιπόν, το γάλα που χρησιμοποίησα είναι 320 γραμμάρια. Εντάξει. Λοιπόν. Ωραία. Κοιτάξτε τι ωραίο ζυμαράκι που έχει γίνει. Βλέπετε. Λοιπόν, αφήνουμε τη ζύμη μας 5 λεπτά να ξεκουραστεί και πάμε πλέον για τηγάνισμα. Σε ένα κατσαρολάκι έχω βάλει σπορέλαιο και το έχω αφήσει να κάψει καλά. Εντάξει. Εδώ έχω ένα ποτηράκι με ένα κουτάλι του γλυκού. Και τι θα κάνουμε τώρα? Θα πάρουμε λίγο από τη ζύμη. Βουτάμε. Αφήνουμε να ανέβει λίγο η θερμοκρασία. Ωραία. Αφήστε να τηγανιστούν καλά. Το μέγεθος το κανονίζετε εσείς. Εντάξει. Βουτάμε. Μην το γεμίζετε πολύ, δεν υπάρχει λόγος. Λοιπόν, εφόσον έχουμε βάλει αυτούς που θέλουμε, ανακατεύουμε. Έτσι, το μυστικό όλο τώρα είναι στο ανακάτεμα. Μπορείτε να τους βάλετε ζάχαρη, μπορείτε να τους βάλετε μέλι από πάνω και κανέλα, έτσι, αυτό το επιλέγετε εσείς. Μπορείτε να βάλετε και σοκολάτα αν θέλετε, λέω εγώ τώρα. Αφήστε να τηγανιστούν καλά, μην τρώτε ζυμάρια, εντάξει. Λοιπόν, εύκολη. Να τους φτιάξετε όλοι και όλες. Την ίδια διαδικασία που έκανα πριν, θα την κάνω και τώρα. Λοιπόν, όταν είναι έτοιμη,
θα τους σερβίρουμε και θα τους δείτε στην αρχή του βίντεο. Μην ξεχνάτε ωστότε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλες στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!